Για δεύτερη φορά μέσα σε διάστημα 7 ετών διεξάγεται αυτό το Σαββατοκύριακο 9 και 10 Οκτωβρίου στην Πτολεμαΐδα το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Καράτε Εφήβων νέων ανδρών, νέων γυναικών. Στη διοργάνωση θα συμμετέχουν αθλητές από όλη την Ελλάδα, οι οποίοι μαζί με τους συνοδούς τους θα πλησιάσουν τους 3.000 και θα αγωνιστούν προκειμένου οι κορυφαίοι της κάθε κατηγορίας να πλαισιώσουν την εθνική ομάδα. Η πρώτη των κατηγοριών δεν είναι ομάδα της Ένωσης, γιατί για να γίνουν οι τελικοί Πανελληνίου Πρωταθλήματος πρέπει να γίνουν οι προκριματικοί. Έχουν γίνει οι προκριματικοί και τώρα είναι οι τελικοί. Και η τριάδα των προκριματικών περνάει στους τελικούς Πανελληνίου Πρωταθλήματος που γίνουν στην Πτολεμαΐδα. Το πρόγραμμα ξεκινάει το Σαββάτο, παίζουν οι έφηβοι μέχρι και 18 χρονών, από 14 μέχρι 18 χρονών. Και τη δεύτερη μέρα, την Κυριακή, παίζουν οι νέοι άντρες και οι νέοι γυναίκες, που είναι από 18 μέχρι 21 χρονών. Οι αγώνες, οι οποίοι θα ξεκινήσουν το πρωί του Σαββάτου, θα πραγματοποιηθούν στο κλειστό γυμναστήριο Πτολεμαΐδας Γιώργος Χαλκίδης υπό την αιγίδα της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Καράτε και τη συνδιοργάνωση του Συλλόγου Μακεδονομάχος Εορδέας και του Δήμου Πτολεμαΐδας. Καταρχήν υπάρχουν αθλητές στην εθνική ομάδα, έτσι από Πτολεμαΐδα, όπως είναι ο Κολαδής ο Παναγιώτης, ο Πίμπας ο Γιώργος, που τώρα τελευταία στους παιδες ο Πίμπας ο Γιώργος κατέκτησε και την τρίτη θέση στο Βαλκανικό Πρωτάθλημα που έγινε στο Λουτράκι την προηγούμενη εβδομάδα, το προηγούμενο Σαββατοκύριακο. Είναι άθλημα που υπάρχει παγκόσμια πρωταθλήματα. Είχαμε στους δημοσιακούς αγώνες που είχαν γίνει πέρσι στην Ιταλία 4 μετάλλια.